Έλεγα στη γειτονιά στα παιδιά που έπαιζε, γιατί μεγάλωσε το καραμπουρνάκι. Μην με κοιτάτε εδώ που είμαι αγοράκι, κάπου λέω είμαι κοριτσάκι. Είναι κορίτσι που θέλω να γίνω αγόρια. Γι' αυτό μου λες γκέι, τρανς, αγόρια. Πού να ξέρω τις πουστιές και τις πουτανιές καινούργιες που έχετε πια, μπερδεύτηκε το κεφάλι μου. Παντρεύτηκα 2 φορές. Με 2 γυναίκες, με μία Γερμανίδα και με μία Ελληνίδα. Κάποτε θέλω να έρθει η μέρα που την πορνεία η τραβεστή να μην την κάνουν απανάγκη. Πήγα σε ενδοκρινολόγο, γιατί πλέον από εδώ και πέρα θέλω να ζήσω έτσι. Παλεύουμε ενάντια στο φυσιολογικό που ορίζει η κοινωνία. Διεκδικούμε ένα κόσμο που θα μας χωράει όλες. 21 φορές πήγα στο Άγιο Όρον. Χριστός και Απόστολος. Δεν νομίζω να υπάρχει άλλος που να έχει πάει τόσες φορές. Όχι, μάλλον. Και με τον Μπάμπη έζησα περίπου 6,5-7 χρόνια μαζί. Μπορεί η ζωή μας να φαίνεται φανταχτερή, με φτερά, με πούπουλα, με πούλης, με παγιέτες και με όλα αυτά τα πράγματα, αλλά στην ουσία δεν είναι καθόλου έτσι.